Κατευθυνόμενος διαλογισμός, σπόρος ειρήνης. Πάρε μία βαθιά ανάσα και άφησε το σώμα σου να χαλαρώσει και το νου σου να αγιωθεί εδώ, σε αυτή τη στιγμή. Άφησε την αναπνοή σου να σε οδηγήσει προς τα μέσα. Καθώς εισπνέες, νιώσε τη ζωή να σε διαπερνά. Καθώς εκπνέες, νιώσε να αφήνεις ό,τι σε βαραίνει. Επιτρέπεις τη γη να σε κρατά, στην αναπνοή να σε στηρίζει, στην καρδιά να σε καθοδηγεί. Καλωσόρισε σιγά σιγά το φως της επίγνωσης μέσα σου. Φέρε την προσοχή σου στην έννοια της ειρήνης. Πού κατοικεί η ειρήνη μέσα σου αυτή τη στιγμή? Ίσως είναι απλώς μία αίσθηση ευρυχωρίας, ενός απαλού χώρου μέσα στο στήθος. Μπορεί να είναι ένα απαλό φως, μία ανάμνηση ή ένας τόνος σιωπής. Αναζήτησε την ειρήνη που ήδη υπάρχει μέσα σου. Έστω κι αν είναι ένα μικρό σποράκι. Στοχάσου τη χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Αν δυσκολεύεσαι να τη συνειδητοποιήσεις, φέρε στο νου στιγμές γαλήνης που έχεις κάποτε βιώσει. Δώσε της χώρο να αναπτυχθεί. Και τώρα στρέψε απαλά την προσοχή σου σε κάτι πιο δύσκολο. Αναλογήσου για λίγο τις σκηνές βίας και τρόμου που σκεπάζουν και απειλούν αυτή τη στιγμή συνανθρώπους μας, αθώα παιδιά, καθώς και τη σκιά του πολέμου να σκεπάζει τις καρδιές τους. Αναρωτήσου με ειλικρίνεια. Υπάρχουν στιγμές μέσα σου όπου η ειρήνη απουσιάζει. Στιγμές που εμφανίζεται θυμός, ένταση, επικριτικότητα, φόβος, αίσθηση διαχωρισμού. Υπάρχουν λόγια που λες στον εαυτό σου ή σε άλλους που κρύβουν βία. Όπως δεν είμαι αρκετός, αρκετή ή δεν είσαι εσύ αρκετός ή φταίω εγώ ή φταίς εσύ. Παρατήρησε χωρίς κριτική. Μόνο με παρουσία και τρυφερότητα. Κάποια μορφή βίας μπορεί να είναι ύπουλη. Για παράδειγμα, η άρνηση των αναγκών σου ή η άρνηση των αναγκών του συνανθρώπου σου. Η καταπίεση των συναισθημάτων σου.
ή η καταπίεση των γύρω σου, η σύγκριση, η απειλή, τα βαριά λόγια, η ενοχή. Κοίταξέ τα καλοπροαίρετα με συμπόνια. Αναρωτήσου από πού έρχεται αυτή η βία. Τι προσπαθεί να προστατεύσει. Πότε ένιωσες εσύ τη βία και την κακομεταχείριση στη ζωή σου σαν αποδέκτης? Ήταν παλιά ή πρόσφατα? Έχεις μήπως συνειδητοποιήσει αν την ανακυκλώνεις αφελά σου και ασυναίσθητα? Πάρε λίγο χρόνο και στοχάσου. Μπορείς να φέρεις φως σε αυτό το σκοτεινό σημείο χωρίς να τρομάξεις. Εσύ δεν είσαι η βία. Εσύ είσαι η συνείδηση που την παρατηρεί και αυτό σε απελευθερώνει. Φαντάσου τώρα ότι μέσα από την παρατήρηση που έκανες ήδη γεννιέται η ειρήνη. Κάθε σημείο μέσα σου που είδες με αγάπη γίνεται ένα άνθος ειρήνης. Για κάθε στοιχείο βίας που εντόπισες, πες νοερά: σε βλέπω, σε αναγνωρίζω, σε απελευθερώνω. Και νιώσε με κάθε σου εκπνοή τη βαριά ενέργεια της βίας να απομακρύνεται από το ζωτικό σου χώρο. Επανέλαβε όσες φορές χρειαστεί: σε βλέπω, σε αναγνωρίζω, σε απελευθερώνω. Και νιώσε την καρδιά σου να μαλακώνει. Δημιούργησε χώρο για τη συγχώρεση του εαυτού σου. Φέρε την ειρήνη πρώτα μέσα σου. Πες απλά: σε βλέπω, σε αναγνωρίζω, σε απελευθερώνω.
Στο κέντρο της ύπαρξής σου υπάρχει ένας καθαρός, αθώος πυρήνας ειρήνης. Εκεί δεν υπάρχει τίποτα να αποδείξεις, τίποτα να διορθώσεις, μόνο να θυμηθείς. Μείνε για λίγο σε αυτό το πεδίο. Αναπνέεις μέσα στην ειρήνη. Αναπνέεις σαν ειρήνη. Άρχισε τώρα σιγά σιγά να φέρνεις επίγνωση στο σώμα σου. Συνειδητοποίησε τα δάχτυλα, τα πέλματα, την αναπνοή σου. Και πριν ανοίξεις τα μάτια, κάνε μια μικρή υπόσχεση στον εαυτό σου. Να φέρεις την ειρήνη σε κάθε σημείο μέσα σου που την έχει ξεχάσει. Να βλέπεις με καλοσύνη. Να θυμάσαι ότι είσαι και φως και χώμα. Ότι είσαι αγάπη. Σε ευχαριστώ που έκανες αυτό το ταξίδι μαζί μου.